φτιάξουμε ένα χριστουγεννιάτικο στεφάνι. Τα υλικά μας είναι ένα στεφάνι με φαριζός, μια πράσινη γυρλάντα και στολίδια της αρεσκίας σας και λαμπάκι. Ξεκινάμε τυλίγοντας τη γυρλάντα πάνω από το στεφάνι μας. Την παίρνουμε και την πάμε μέσα από την τρύπα και ξανακάνουμε το ίδιο με όσο χωράει το στεφάνι μας. Αν η γυρλάντα μας περισσεύει, την κόβουμε, δεν τη χρησιμοποιούμε όλη. Αν μας είναι εντάξει, συνεχίζουμε. Την περνάμε από μέσα, δείτε. Την παίρνουμε μέσα από την τρύπα και την περνάμε. Τώρα θα μπούμε στη διαδικασία να περάσουμε τα φυτάκια. Τα βάζουμε μέσα από την τρύπα, τα παίρνουμε και τα βγάζουμε. Και ούτω καθεξής κάνουμε στον κύκλο για να ολοκληρώσουμε το στεφάνι μας. Τοποθετούμε το γυ και το δένουμε με μία κορδέλα. Και τοποθετούμε το στολίδι μας στην μέση. Και παίρνουμε και το τελευταίο μας στολίδι και το τοποθετούμε ακριβώς εδώ πέρα. Το στεφάνι μας είναι έτοιμο. Καλά Χριστούγεννα!